Θα πάρω ένα σνακ, αφού σήμερα δεν ήταν ο Δημήτρης μαζί μας και δεν μπορώ να έχω ένα ωραίο ολοκληρωμένο γεύμα. Να δούμε λίγο τι έχουμε σήμερα μαζί μας και όλες τις γεύσεις. Μαζί μας είναι η εταιρεία Herbalife, εδώ, να τα προϊόντα, η οποία είναι 42 χρόνια στο συγκεκριμένο τομέα. Είναι η πρώτη, νομίζω, εταιρεία που ασχολήθηκε με αυτά τα κομμάτια που αφορούν σε υποκατάστατα γεύματος. Είναι η πρώτη εταιρεία που έφτιαξε γεύματα τα οποία όταν δεν έχουμε χρόνο να φάμε ένα πρωινό, να φάμε ένα μεσημεριανό, ένα βραδινό, ένα απογευματινό, μπορούμε να τα φτιάξουμε πολύ εύκολα μόνοι μας και να έχουμε τις βιταμίνες, τις πρωτεΐνες που χρειαζόμαστε. Και είναι η πρώτη εταιρεία που έκανε και τα πρωτεϊνούχα συμπληρώματα διατροφής συνδυαστικά. Και γιατί το λέω αυτό, γιατί είναι πολλά τα χρόνια και όταν είναι η πρώτη εταιρεία που έχει ασχοληθεί με αυτό το κομμάτι, αισθάνεσαι και μία ασφάλεια ότι ξέρουν από αυτά και ότι διαλέγεις ένα προϊόν το οποίο έχει δοκιμαστεί και ο κόσμος το επιλέγει πάρα πολλά χρόνια. Υπάρχουν αυτά τα καινούργια προϊόντα λοιπόν εδώ, τα βλέπουμε, πρωτεϊνούχα ροφήματα. Οι γεύσεις ποιες είναι? Εγώ θέλω να δοκιμάσω τη σοκολάτα. Έχουμε, αυτό τι είναι παιδιά? Είναι φρούτα του δάσους. Έχουμε γεύση τραγανού μπισκότου, cookie crunch. Είναι, δεν βλέπω και καλά, κρέμα μπανάνας και αυτό μπορεί να μου αρέσει. Δεν ξέρω αν θα μπορούσα να το κάνω και συνδυαστικά, να πάρεις πολλές γεύσεις και να συνδυάζεις. Και εδώ έχουμε γεύση βατόμουρο μαζί με λευκή σοκολάτα, ναι. Και η κανονική σοκολάτα που είναι αυτή εδώ. Πώς το ετοιμάζουμε λίγο να δούμε? Έχουμε ένα μιξεράκι, ένα μπλέντερ, ό,τι θέλετε και ανοίγουμε τη συσκευασία. Υπάρχει το σκουπ που είναι αυτό εδώ και αρκούνε 2. Πώς μυρίζει? Α, μυρίζει ωραία. Μυρίζει σοκολάτα. Θα βάλω 2 σκουπ, να βάλω πρώτα το γάλα. Ωραία. 250 ml γάλα. Και βάζετε όποιο γάλα σας αρέσει. Εμένα μου αρέσει το αμυγδάλο πάρα πολύ. Και 2 σκουπ. 1, 2. Κανονικό μιξεράκι δεν είχαμε? Πρέπει να το κάνω αυτό τώρα εδώ? Θα μπορέσω, θα τα καταφέρω? Λες, πάντα μπορώ, ναι. Είναι έτοιμο? Τώρα θα μου πείτε γιατί κάποιος να θέλει να έχει ένα τέτοιο γεύμα. Και θα σας απαντήσω αμέσως, γιατί δεν Όπα, παιδιά, είναι ωραίο, Παιδιά, έχει γίνει κρέμα, Αυτό δεν είναι πρωτεϊνούχο ρόφημα. Αυτό είναι... Τι είναι κολατσό, αυτό είναι τούρτα. Ωραίο, Το κερνάω στη ροή. Γεια σας. Καλή εβδομάδα να έχουμε. Να πω λίγο κάτι, άσε με να πω, γιατί... Για ποιο λόγο, Αγγελική μου, εσύ τώρα να το προτιμήσεις και να πάρεις Herbalife να πίνεις τέτοιο ρόφημα μετά την εκπομπή? Όχι επειδή το λέω εγώ. Επειδή θέλεις να ελέγξεις το βάρος σου. Είτε θέλεις να χάσεις κάποια κιλά, είναι θέμα απώλειας, είτε επειδή θέλεις να συντηρήσεις το βάρος σου. Και ξέρεις ότι παίρνεις ό,τι βιταμίνες, ό,τι πρωτεΐνες, ό,τι χρειάζεται. Θα το δοκιμάσω. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Να πω σαν τι είναι, μου επιτρέπετε? Είναι σαν κρέμα μωρού με σοκολάτα. Με πολλές πρωτεΐνες. Διαφημίσεις.